Πάμε τώρα να δούμε το τρίτο φως. Έχουμε ρίξει 2 φώτα στη σάρκα, στον Άγιο Νικόλαο και πάμε στο τρίτο φως. Το τρίτο φως θα ανοίξει σαφώς με λευκό, τα σαρκώματα με λευκό τα ανοίγουμε, παίρνοντας από το δεύτερο και λερώνοντας με το δεύτερο χρώμα στο αυγό μέσα. Ξεπλένω το πινελάκι μου και πάω να πάρω λευκό για να το ανεβάσω. Αν έχω πάρει πιο πολύ λευκό, το αφήνω δίπλα, γιατί το λευκό πιάνει, ανεβάζει πολύ έτσι εύκολα. Έχω βάλει λευκό. Θα βάλω ελάχιστη κινάβαρη για να έχει λίγο, να μην χάσει από το θερμό του χρώμα. Αλλά ελάχιστη κινάβαρη. Έτσι ένα λέρωμα. Και ελάχιστο κίτρινο καδμίου ή λεμονί θα μπορούσα να βάλω. Λοιπόν, και πάω κάπου να το δοκιμάσω. Αυτό το σάρκωμα το δεύτερο που έχω ρίξει είναι που δίνει το χρώμα στο πρόσωπο. Το τρίτο όμως, το τρίτο σάρκωμα θα δώσει την κατεύθυνση εάν θα είναι ένα πιο ροζέ ή πιο ασπριδερό ή πιο κιτρινοπό. Θα πατήσει πάνω στο δεύτερο σάρκωμα σε πολύ μικρότερη περιοχή. Δηλαδή, θυμάστε αυτές τις γραμμές εδώ που κόβανε από τη σκιά στο φως. Αυτή η γραμμή οδηγός θα παίρνει πάντα απάνω της τα διάφορα φώτα, αλλά κάθε φορά θα είναι και σε μικρότερη έκταση αυτά κατανεμημένα. Και κοιτάω να δω αν αυτό το πράγμα μου ανεβάζει ή όχι το σάρκωμά μου. Θα περιμένω να στεγνώσει για να το δω αυτό. Και ξέρω ότι κάθε φορά που θα περνάω κι άλλη στρώση θα δίνω μεγαλύτερη ένταση στο συγκεκριμένο χρώμα και στο συγκεκριμένο φως. Ενώ μετά το σβήνω μέσα στο προηγούμενο δεύτερο φως. Περιορισμένα. Δεν θα επεκταθεί πολύ αυτό το φως τώρα. Θα πηγαίνει κοντά στις γραμμές αυτές που κόβουν μεταξύ σκιάς και φωτός, στις γραμμές οδηγούς, και θα το ανοίγουμε λίγο, πάντα πατώντας πάνω στο προηγούμενο φως σε πιο περιορισμένη έκταση. Δίνει κάποιες λάμψεις.
πιο περιορισμένα. Βλέπουμε σε σχέση με το άλλο ότι δίνεται εδώ πέρα μία μεγαλύτερη ένταση με αυτό το φως. Δεν θα εντογεμίσουμε όλο αυτό το πράγμα με το τρίτο φως. Το τρίτο φως βασικά μπαίνει στα σημεία εκείνα που στο πρωτότυπό μας βλέπουμε ότι έχει ψημίθια. Υπάρχουν ψημιθιές. Ας πούμε, έχουμε ψημίθια στο πάνω μέρος του ακρορινίου. Εδώ στο πάνω μέρος λοιπόν θα περιορίσουμε αυτό το τρίτο φως που θα αποτελέσει τη βάση του ψημιθιού. Πάνω εκεί θα ακουμπήσουν τα ψημίθια μας. Και στο ρουθούνι στο πάνω μέρος. Εάν έχετε αφήσει στο μουστάκι αέρα, θα πάει και εδώ λίγο στην αριστερή πλευρά κάτω από τη μύτη. Στο κέντρο της μύτης, τώρα στη ράχη, εκεί που θα μπουν ένα-δυο ψημίθια, φτιάχνουμε αυτή τη βάση για τα ψημίθια μας με αυτό το φως. Ενισχύουμε. Στο τρίγωνο της μύτης προς τα αριστερά είναι η ενίσχυση για να φωτίσουμε κάπως παραπάνω. Και από την άλλη μεριά θα τονίσουμε πάλι αυτές τις αρχικές γραμμές, αυτές που ξεκινήσαμε να περνάμε τα σαρκώματα και σβήνουμε πάντα πάνω στο προηγούμενο φως, δεν προχωράμε πολύ στις θέσεις που θα μπουν τα ψημιθάκια μας μετά. Δηλαδή και περιορισμένα να δώσετε τη λάμψη, θα πάρει σιγά σιγά ένα φως όλο το πρόσωπο. Εάν το απλώσουμε σε μεγάλη έκταση, το κάθε φως θα γίνει, να πω, πιο πλακέ. Το πρόσωπο δεν θα έχει αυτές τις διακοιμάσεις, τις ωραίες της, με τις ρητίδες του. Θα γίνει σαν κόμιξ περισσότερο. Και αυτό δεν το θέλουμε. Τώρα θέλουμε απλώς να εξάρουμε τα σημεία εκείνα που είναι πολύ έξω, που προεξέχουν πολύ από το πρόσωπο και δέχονται το περισσότερο φως. Είναι πάντα στις βάσεις των γραμμών δίπλα από τις κεντρικές ρητίδες. Και είναι και στα σημεία εκείνα που βλέπετε στην εικόνα σας ότι έχουν ψημίθια. Δημιουργούμε το υπόστρωμα για να αναπτυχθούν. Βλέπετε ήδη ότι σε σχέση με το πάνω τμήμα έχει πάρει ένα φωτάκι παραπάνω. Και εδώ στο αυτί περιμετρικά από την τρύπα του αυτιού και κάτω λίγο πιο ανεπτυγμένο προς τα κάτω, γιατί εδώ θα πάρει επίσης ψημίθι το αυτί. Τι είναι οι ψημιθιές? Είναι και αυτές, είναι φως, είναι 1/4 φως, ας το πούμε,
που όμως επειδή είναι ακόμα πιο περιορισμένο, πέφτει σαν γραμμή, γραμμωτά, αλλά επειδή είναι πιο ενισχυμένο, είναι πιο φωτεινό, δίνει και την μεγαλύτερη ένταση. Πάμε και στο άλλο αυτή. Τώρα δεν δουλεύουμε πολλή ώρα το πλεκτό μας, γιατί οι επιφάνειες είναι μικρές. Έχουμε περιοριστεί ως προς τις επιφάνειες. Το φως πέφτει πολύ επάνω στο χείλος. Δεν προχωράει κάτω από τη μέση του. Απλώς κοιτάμε κάπως να είναι η σκιά ισορροπημένη για να μην κάνει στραβό στόμα, δηλαδή να είναι από τη μία μεριά πολύ λεπτό και από την άλλη πιο παχύ, ας πούμε. Βλέπουμε πόσο λιγότερη είναι η δουλειά τώρα με αυτό το φως από ό,τι ήταν με το πρώτο. Το πρώτο έχει την πολλή δουλειά. Το πρώτο φτιάχνει και διαμορφώνει τις φόρμες, οπότε μετά είναι πολύ πιο άνετο και εύκολο να επεκταθούν και να πέσουν από πάνω του τα υπόλοιπα φώτα. Καταρχάς, με το περισσότερο χρώμα θα πάμε άλλη μια φορά να τονίσουμε τις γραμμές οδηγούς από που ξεκίνησε ο φωτισμός μας και μετά λίγο να επεκτείνουμε αυτό το φως προς τα έξω, συγκρατημένα τώρα. Όσο πατάμε στο ίδιο σημείο, ενισχύουμε την ένταση από το φως μας. Δεύτερα, τρίτα πατήματα εννοώ. Αυξάνουν την ένταση. Πατάμε, δεν ξεκινάμε από την άκρη, είμαστε πιο μέσα τώρα. Χρησιμοποιούμε λιγότερο φως, λιγότερη ποσότητα εννοώ
και σε μικρότερη επιφάνεια. Αφού κάνουμε αυτά τα περάσματα, μετά μπορούμε να ενοποιήσουμε λίγο τη φόρμα μας με σκουπισμένο πινέλο, να κάνουμε πιο αραιά περάσματα πια σε όλη την επιφάνεια. Όταν έχουμε λίγο χρώμα στο πινέλο μας δεν επηρεάζει, δεν σκεπάζει τα προηγούμενα, υπάρχουν οι σκιάσεις από κάτω, όμως ενοποιεί λίγο χρωματικά το σύνολο και το γλυκαίνει. Όταν παίρνω χρώμα δεν πάω εκεί, βέβαια πάω στα σημεία που θα μπουν τα ψημίθια για να ρίξω και αυτό το φως. Μετά με σκούπισμα κάνω το γλυκασμό μου τριγύρω, πάνω στο προηγούμενο φως πάντα, θέλω να εξαφανίσω το κυκλικό σχήμα, να μην φαίνεται πού είναι η άκρη του, όχι να το αλλάξω, όχι ένα κυκλικό σχήμα να το κάνω τριγωνικό ας πούμε, απλώς να εξαφανίσω το έντονο όριο που σχηματίζεται πάνω σε μια άλλη επιφάνεια. Και αυτό γίνεται με αρκετά σκουπισμένο πινέλο, με το λεγόμενο στεγνό πινέλο, ένας γλυκασμός, μια γλυκιά επέκταση γύρω από τη φόρμα, ώστε να χαθεί το όριό της. Ξαναλέω, όχι το σχήμα της, μόνο το όριό της. Ξέρουμε ότι αυτή η φόρμα είναι κυκλική, δεν αλλάζει το σχήμα της. Αυτό που κοιτάμε είναι να μην ξέρουμε ακριβώς πού είναι η γραμμή που την ορίζει. Και με πιο στεγνό πινέλο θα έρθω αφού τονίσω εδώ για άλλη μια φορά τη βάση. Θα έρθω να ενώσω αυτές τις φόρμες όλες, να περάσω από πάνω με αραιό χρώμα. Να γλυκάνω τη μετάβαση. Τώρα επειδή είναι λίγο το χρώμα αραιό, ας πούμε είναι της υφής της λαζούρας, δεν έχει πρόβλημα ότι θα καλύψει παρότι περνάω πάνω από όλα αυτά. Δεν πρόκειται να καλύψει αυτές τις σκιές των ρητίδων. Από την άλλη όμως μου ενοποιεί λίγο την επιφάνεια χρωματικά, να μην υπάρχουν απότομες μεταβάσεις από το φως στη σκιά.
Τα περισσότερα στρώματα κάνουν και πιο έντονο το φως στο σημείο. Δεν θα ξεχάσουμε το λαιμό. Γιατί και εδώ θα έχει να πέσουν ψημίθια. Από αυτό το φως θα βάλω και μέσα στα μάτια, στο άσπρο των ματιών, κάτω αριστερά από την ήριδα, από την κόρη του ματιού. Αυτό το λερωμένο φως άσπρο θα γίνει η βάση για να πέσει ένα καθαρό ψημίθι μετά. Το άσπρο γύρω από την κόρη είναι στο κάτω μέρος αριστερά αν θέλουμε να μας κοιτάει ευθεία ο Άγιος, δεξιά άμα θέλουμε κάπου να κοιτάει κάπου έξω από μας. Αλλά σίγουρα αυτά τα χρώματα, αυτά τα φώτα δεν θα περνάνε τη γραμμή των ματιών, κάτω από τη γραμμή των ματιών. Τα ψημίθια μας θα γίνουν με λευκό, βάζοντας το προηγούμενο χρώμα λευκό ή μάλλον ανάποδα, βάζοντας λευκό, τιτανίου, λίγο πιο ελάχιστα πιο πηχτό το χρώμα από πριν, και αν αυτό το λευκό το λερώσουμε με το προηγούμενο φως. Να μην είναι δηλαδή καθαρά λευκό. Αυτό είναι το πρώτο ψημίθι, γιατί υπάρχει και δεύτερο. Οπότε θέλουμε να έχει ένα παραπάνω λέρωμα από το προηγούμενο φως, αλλά να είναι προς το λευκό περισσότερο.
Πίζουμε καλά και ερχόμαστε, γιατί τα ψημίθια είναι γραμμές τώρα. Πέφτουνε πάνω στις γραμμές οδηγούς, εδώ. Βλέπουμε, δίνει μια μεγαλύτερη ένταση. Είναι παράλληλες γραμμές. Που πέφτουνε πάνω, χρησιμοποιούν σαν βάση εκεί που πήγε το τρίτο φως. Και ακολουθούν το σχήμα της φόρμας. Εδώ είναι καμπύλη, η γραμμή θα είναι καμπύλα και αυτά. Πέφτουνε δίπλα από αυτές τις γραμμές οδηγούς για να ενισχύσουν τη διαφορά. Σκιά, φως. Είναι γραμμές όμως. Σαφώς με το που πέφτουνε δίνουν ακόμα μια μεγαλύτερη ένταση. Είπαμε ακολουθούν το σχήμα από τις φόρμες. Εκεί μόνο που έχουμε τα στρογγυλά, τη στρογγυλή φόρμα, θα πέσουν παράλληλες γραμμές εσωτερικά, δεν γίνονται στρογγυλές δηλαδή, γίνονται παράλληλες ευθείες γραμμές. Η μεσαία είναι πιο μεγάλη και οι πλαϊνές μειώνονται, δηλαδή μια κεντρική στη μέση και μετά δεξιά αναπτύσσονται παράλληλες που μειώνονται σε μήκος και αριστερά επίσης, για να γεμίσουν έτσι λίγο τη στρογγυλή φόρμα. Έχουμε κολλητά στην τρύπα του αυτιού. Κάτω εδώ μπορεί να μπει και δεύτερη και τρίτη γραμμούλα. Ψημίθι προς τα κάτω, γιατί εδώ μεγαλώνει η επιφάνεια.
Έχουν τη φιλοσοφία των καμπύλων γραμμών, που σημαίνει ότι στη μέση τους είναι λίγο πιο παχές σαν γραμμές και εφόσον στη μέση τους είναι λίγο πιο παχές, δίνουν τροφή και βάση για να πατήσει εκεί πάνω και το δεύτερο ψημίθι. Το δεύτερο ψημίθι θα είναι ένα τέτοιο χρώμα ενισχυμένο λίγο περισσότερο με λευκό ή μπορεί να είναι τελείως λευκό. Θα μπει μόνο στη ράχη αυτών των πρώτων ψημιθιών, δηλαδή στο κέντρο τους, εκεί που η καμπύλη κάνει τη μεγαλύτερη έκτασή της. Μπαίνει μόνο εκεί για να ενισχύσει αυτή τη γραμμή του ψημιθιού. Και αυτή η ενίσχυση δεν μπαίνει σε όλα τα ψημίθια, μπαίνει στα αρχικά. Δηλαδή στο πρώτο, στο δεύτερο, αν είναι 4 θα μπει στα 3 και μάλιστα λιγότερο σε καθένα από αυτά. Ή θα μπαίνει στο ξεκίνημα αυτών των ψημιθιών, στη βάση τους, εκεί που ξεκινάνε, εάν είναι ευθείες γραμμές. Λοιπόν, στις καμπύλες μπαίνει στη μέση και στις επάνω καμπύλες, στις πρώτες, ενισχύουμε με αυτόν τον τρόπο την προηγούμενη γραμμή. Δεν είναι φως που πέφτει κάπου αλλού. Ενισχύει αυτές τις γραμμές που έχουμε κάνει σε κάποια τους σημεία τους. Εδώ στο ξεκίνημα. Εδώ στην καμπύλη. Έτσι κάνουμε πιο εμφανή τα προηγούμενα, την προηγούμενη γραμμή την κάνουμε πιο εμφανή, αλλά έχοντας πατήσει ένα πρώτο φως από ένα πρώτο ψημίθι πιο αδύνατο από κάτω, δίνεται η αίσθηση μιας έντονης γραμμής η οποία σβήνει στα δύο άκρα της. Με το ίδιο, αυτό το τελευταίο φως ψημιθιού, θα μπούμε να κάνουμε μέσα και το άσπρο των ματιών. Πιο περιορισμένα, με το ίδιο σχήμα,
Θα δώσουμε την ένταση κοντά στη κόρη του ματιού. Οπότε μας μένει μετά να κάνουμε και το γράψιμο, αλλά θα γίνει το γράψιμο όταν θα κάνουμε και τα μαλλιά, γιατί έχουμε να κάνουμε και τα μαλλιά. Αυτή τη στιγμή έχει φωτιστεί το πρόσωπο σε σχέση με το διπλανό που βλέπουμε που ακόμα δεν έχει πάρει αυτά τα φώτα, πόσο αναδείχθηκε μόνο με το τρίτο φως στην άκρη. Όμως το χρώμα του προσώπου έχει δοθεί από το δεύτερο φως. Είναι αυτό το θερμό χρώμα. Ακόμα και εδώ δηλαδή, παρότι χρησιμοποίησαμε λευκά και είναι ψυχρά, υπάρχει μία θερμή απόχρωση σαν σύνολο. Για δοκιμάζουμε να δούμε τι θα γίνει.